Σε αυτό το μάθημα θα συνεχίσουμε με το κεφάλαιο 4.3 που αφορά τις διατροφικές διαταραχές και θα ασχοληθούμε με την ψυχογενή βουλημία. Αρχικά θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι η ψυχογενής βουλημία είναι μια διατροφική διαταραχή η οποία χαρακτηρίζεται από επαναλαμβανόμενα αδιφαγικά επεισόδια τα οποία ακολουθούνται από χρήση καθαρτικών μέσων, έντονη σωματική άσκηση ή πλήρη αποχή από το φαγητό. Όταν μιλάμε για αδιφαγικά επεισόδια ή κρίση βουλημίας ή υπερφαγία, εννοούμε και με τα τρία ότι το άτομο καταναλώνει τεράστιες ποσότητες τροφής σε μικρό χρόνο. Θα πρέπει να κατανοηθεί ότι μιλάμε για ποσότητες φαγητού τις οποίες ένα άτομο σε φυσιολογικές συνθήκες αδυνατεί να καταναλώσει. Πρόκειται κυρίως για τροφές πλούσιες σε υδατάνθρακες, για παράδειγμα γλυκά ή junk food. Σε αυτά τα επεισόδια, το άτομο χάνει την αίσθηση του κορεσμού, με απλά δηλαδή λόγια χάνει την αίσθηση του ότι έχει χορτάσει. Η διαταραχή αυτή αφορά κυρίως έφηβες και νεαρές κοπέλες 17 έως 25 χρόνων, αλλά μπορεί να εμφανιστεί και αργότερα σε γυναίκες 40 με 50 χρόνων, έως 50 χρόνων. Όσον αφορά τη στατιστική της διαταραχής, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής υπολογίζεται ότι το 4 έως 6% των νεαρών κοριτσιών μπορούν να θεωρηθούν βουλημικές, αλλά στο γενικό πληθυσμό η συχνότητα της ασθένειας είναι άγνωστη, καθώς μπορούν να εντοπιστούν μόνο όσες γυναίκες ζητήσουν ιατρική βοήθεια. Ακόμη, το πρόβλημα αφορά κυρίως τις γυναίκες, καθώς στους άνδρες το φαινόμενο παρουσιάζεται μόνο στο 0,2%. Τώρα, για τους τύπους της βουλημίας, υπάρχουν δύο τύποι βουλημικών ατόμων που διακρίνονται από τον τρόπο που συμπεριφέρονται μετά τα βουλημικά επεισόδια. Ο πρώτος τύπος, που ονομάζεται καθαρτήριος, όπως δηλαδή φαίνεται και από την ίδια τη λέξη, χρησιμοποιεί συχνά καθαρτικά και διουρητικά σκευάσματα και προκαλεί εμετό για να μπορέσει έτσι να αντισταθμίσει την υπερφαγία. Ενώ ο δεύτερος τύπος ή ο μη δηλαδή καθαρτήριος τύπος κάνει αποχή από το φαγητό αλλά και έντονη σωματική άσκηση. Να προσθέσω πως καθαρτικά και διουρητικά είναι εκείνα τα φαρμακευτικά σκευάσματα τα οποία χρησιμοποιούνται για να επιταχύνουν τις φυσιολογικές λειτουργίες του οργανισμού, την αφώδευση δηλαδή και την ούρηση αντίστοιχα. Τώρα θα αναλύσουμε την εικόνα που παρουσιάζει το βουλημικό άτομο. Πριν την εκδήλωση της διαταραχής, το βουλημικό άτομο περνά μια στερσογόνα περίοδο, κατά την οποία ενδιαφέρεται πολύ για την εξωτερική εμφάνιση και για τη διατροφή του και παρακολουθεί συχνά το βάρος του. Είναι σημαντικό να διευκρινιστεί ότι τα βουλημικά άτομα δεν είναι παχύσαρκα όπως οι περισσότεροι πιστεύουν, αλλά διατηρούν το βάρος τους στα φυσιολογικά όρια, εκτός από ένα 20% που είναι υπέρβαρα. Επιπρόσθετα, σε αυτή την περίοδο το βουλημικό άτομο ασχολείται έντονα με το φαγητό και γνωρίζει πράγματα γύρω από τα τρόφιμα και η ενασχόληση αυτή μεγαλώνει σε περιόδους με έντονο άγχος και προβλήματα, γιατί το φαγητό το βρίσκει σαν καταφύγιο. Γνωρίζει ότι η συμπεριφορά του δεν είναι φυσιολογική, αλλά δυνατεί να την ελέγξει. Ακόμη, για να θεωρηθεί μια γυναίκα βουλημική, θα πρέπει να παρουσιάσει συστηματικά κρίσεις βουλημίας, τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα για 3 μήνες. Κρύβει τη συμπεριφορά της κάνοντας επιδρομές στο ψυγείο ή σε εστιατόρια κατά τη διάρκεια της νύχτας και η θερμιδική της πρόσληψη μπορεί να ξεπεράσει τις 10 έως 15.000 θερμίδες, καταπίνοντας μεγάλες ποσότητες παχυντικών κυρίως τροφών, όπως κέικ, μπισκότα κτλ. Σε πρώτο στάδιο, όταν τρώει νιώθει χαρά, έχει το αίσθημα ελευθερίας και είναι απαλλαγμένη από άγχος και ανησυχίες και σταματά το φαγητό όταν νιώσει αφόρητο φούσκωμα και δυσφορία. Σε δεύτερο στάδιο, ξεκινά να αισθάνεται ενοχή και νιώθει καταθλιπτικά γιατί υπέκυψε στον πειρασμό της υπερκατανάλωσης. Τότε λοιπόν σαν λύση βρίσκει την πρόκληση εμετού ή την χρήση καθαρτικών μέσων. Μπορεί επίσης να απέχει πλήρως από το φαγητό ή να κάνει εξαντλητική γυμναστική για να αντισταθμίσει τη βουλημική κρίση. Σαν προσωπικότητα μιλάμε για μια γυναίκα συνήθως τελειομανή που φαίνεται να έχει τη ζωή της σε τάξη, αλλά κατά βάθος κατακλείζεται από ανασφάλεια
και χαμηλή αυτοεκτίμηση, προερχόμενοι κυρίως από προβληματικές ή υπερπροστατευτικές οικογένειες, κλείνεται στον εαυτό της, αποφεύγοντας τις κοινωνικές εκδηλώσεις. Μπορεί ακόμη να κάνει κατάχρηση αλκοόλ και ουσιών. Τώρα, όπως μπορείτε να διακρίνετε και στο σχήμα, οι κρίσεις της βουλημίας βάζουν το άτομο σε ένα φαύλο κύκλο, από τον οποίο είναι δύσκολο να βγει. Το άγχος και η αρνητική εικόνα για τον εαυτό του οδηγεί σε επεισόδια αδιφαγίας, τα οποία με τη σειρά τους οδηγούν σε φόβο για την αύξηση του βάρους, αλλά και σε καθαρκτικές μεθόδους, και τελικά σε αίσθημα ενοχής, το οποίο προκαλεί εκ νέου άγχους και ο κύκλος ξεκινάει πάλι από την αρχή. Το γεγονός που οι βουλημικές γυναίκες διατηρούν σταθερό βάρος, αφενός κάνει δύσκολη τη διάγνωση και αφετέρου τα περισσότερα προβλήματα υγείας που προκαλεί η βουλημία έχουν κατά βάση να κάνουν με την πρόκληση εμετού, που μπορεί να φτάσει σε σημείο να γίνεται και ακούσια, δίχως να το θέλει δηλαδή η γυναίκα, αλλά και με την κατάχρηση καθαρτικών και διουρητικών σκευασμάτων. Τα πιθανά προβλήματα είναι η τεριδόνα στα δόντια, που προκαλείται από τα οξέα του στομάχου λόγω του εμετού. Επίσης, ο εμετός μπορεί να προκαλέσει προβλήματα στον ισοφάγο και το στομάχι, στα όργανα δηλαδή του πεπτικού συστήματος, καθώς και δυσκολιότητα. Από τους συχνούς εμετούς, το άτομο μπορεί να αφυδατωθεί και να πέσουν τα επίπεδα ηλεκτρολιτών στον οργανισμό. Οι ηλεκτρολίτες είναι ιχνοστοιχεία, απαραίτητα για την ομαλή λειτουργία του οργανισμού. Η βουλημία μπορεί επίσης να προκαλέσει ορμονικές διαταραχές, καθώς και μυϊκή αδυναμία. Όσον αφορά την αντιμετώπιση της διαταραχής, απαιτείται η συνεργασία της οικογένειας με μια ομάδα ειδικών, η οποία αποτελείται από τον ιατρό, τον διατροφολόγο και τον ψυχολόγο. Ο ιατρός θα μεριμνήσει για την κλινική εικόνα του ατόμου, καθώς και τις εργαστηριακές του εξετάσεις. Ο διατροφολόγος θα διαμορφώσει μια διατροφή κατάλληλη, βασιζόμενος και στα πορίσματα του ιατρού, ενώ ο ψυχολόγος θα βοηθήσει το άτομο να ξεπεράσει το άγχος και τη χαμηλή αυτοεκτίμησή του, παράγοντες δηλαδή που προκαλούν τη βουλημία. Η νοσοκομιακή περίθαλψη είναι αναγκαία μόνο αν το άτομο έχει μεγάλη απώλεια βάρους ή αν από την κατάχρηση καθαρτικών και διουρητικών υπάρχουν επιπλοκές. Αρχικά η βουλημία θα πρέπει να αντιμετωπιστεί διατροφικά, με υιοθέτηση σωστών διατροφικών συνηθιών. Το άτομο θα πρέπει να ελέγχει τις κρίσεις βουλημίας με τακτά μικρά γεύματα, αποτελούμενα από υγιεινά τρόφιμα και γράφοντας τα τρόφιμα και τις θερμίδες σε ημερολόγιο. Σημαντικό είναι επίσης για τον έλεγχο της ποσότητας των τροφίμων, το βουλημικό άτομο να τρώει με συντροφιά. Μαζί όμως με τη διατροφική είναι σημαντική και η ψυχολογική αντιμετώπιση της βουλημίας, που θα βελτιώσει την αυτοεκτίμηση του ατόμου, μαθαίνοντάς το να εκτιμά το σώμα του και να ανταπεξέρχεται στο άγχος και τις δυσκολίες της ζωής. Τώρα βλέπουμε στον πίνακα τις διαφορές του ανορεξικού και του βουλημικού ατόμου. Ας ξεκινήσουμε από το ότι το ανορεξικό άτομο είναι πολύ αδύνατο σε σύγκριση με το βουλημικό, που είναι κανονικό σε βάρος ή λίγο υπέρβαρο. Επίσης, τα ανορεξικά άτομα απέχουν από το φαγητό και έχουν άγνοια της προβληματικής συμπεριφοράς, ενώ τα βουλημικά στρέφονται στο φαγητό σε περιόδους άγχους, αλλά και έχουν πλήρη επίγνωση της προβληματικής τους συμπεριφοράς. Τα ανορεξικά επίσης άτομα στην παραμικρή απόκτηση βάρους πανικοβάλλονται και τα βουλημικά υποκύπτουν συχνά σε επεισόδια αδιφαγίας και στη χρήση καθαρτικών και διουρητικών μέσων. Συμπερασματικά λοιπόν, για να μπορέσει να αντιμετωπιστεί σωστά η βουλημία, θα πρέπει να αναγνωριστεί έγκαιρα. Αυτό βέβαια δεν είναι εύκολο, καθώς το βάρος των βουλημικών, όπως προαναφέρθηκε, είναι σταθερό, εν αντιθέσει με την ανορεξία. Σημαντική κρίνεται η σωστή διατροφική εκπαίδευση των ατόμων, προκειμένου να υιοθετούν σωστές διατροφικές συνήθειες. Και τέλος, το σχολείο είναι αυτό που παίζει σημαντικό ρόλο για την αποτροπή διατροφικών διαταραχών μέσω της εκπαίδευσης.